Χαρά που δεν μοιράζεται, δεν είναι χαρά. Τα συναισθήματα, να ξέρετε, όλα εδράζουν μέσα μας και περιμένουν την ευκαιρία να εκφραστούν. Και έχουν κάποιο λόγο που μας τα έδωσε ο δημιουργός μας και είναι ο βασικός τρόπος με τον οποίο εκδηλώνεται το τι κουβαλάμε μέσα μας. Για παράδειγμα, ο θυμός είναι το συναίσθημα που γεννιέται αν κάποιος σας παραβιάσει. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχετε πολύ καλή σχέση με τον θυμό. Δηλαδή, να ξέρετε πότε κάποιος, ας πούμε, έχει προσβάλει την πίστη σας, πότε κάποιος έχει προσβάλει τις αξίες σας, πότε κάποιος έχει προσβάλει το χώρο σας. Έβαλε, ξέρω, είσαι στο λεωφορείο και έβαλε το χέρι του στην τσέπη σας. Πρέπει να θυμόστε. Τώρα, τι θα κάνει με το θυμό είναι ένα άλλο θέμα. Ας πούμε, η οργή είναι ένα άλλο συναίσθημα που έχει να κάνει με τον θυμό που έχει σαπίσει. Δηλαδή, δεν ξέρω τι να το κάνω το θυμό, τον κρατάω μέσα μου και μετά μια φορά, ας το πούμε, γίνεται κάτι και ποιος είδε το Θεό και δεν φοβήθηκε. Άρα, όταν αρχίζω να θυμώνω με το παιδί μου, είναι φυσιολογικό. Όταν αρχίζω να το χτυπάω, δεν είναι φυσιολογικό. Σημαίνει ότι άργησα να αναγνωρίσω το θυμό μου. Έχω μια έκρηξη οργής και μετά, επειδή η οργή έχει το χαρακτηριστικό ότι θολώνει το νου, δεν βλέπω μπροστά μου. Και στο πρόσωπο του παιδιού μου βλέπω τον βασανιστή μου. Βλέπω κάποιον ο οποίος δεν με αγαπάει. Βλέπω δηλαδή κάποιον ο οποίος εκπροσωπεί εκείνη την ώρα όλα τα λάθη που έχουν κάνει οι άλλοι στη ζωή μου. Δέστε πόσο απλά το είπα. Και όμως είναι αρκετά δύσκολο. Όλοι μας ήρθαμε σε αυτή τη γη μόνο για να αγαπηθούμε. Δηλαδή για να αγαπήσουμε. Δεν έχουμε έρθει για κανέναν άλλο λόγο. Όλα τα υπόλοιπα είναι, όπως λένε οι έφηβοι, side quests. Side quest, για όσους δεν παίζουν games, είναι ότι εγώ πρέπει να φτάσω εκεί. Αλλά επειδή είναι βαρετό όλη την ώρα να προχωράς, σου δίνει side quest. Σταματάς στην καντίνα, στην Εθνική Οδό να φας ένα σάντουιτς, πας λίγο στα μπουζούκια, σταματάς να κάνεις ένα μπανάκι στάρτα, μέχρι να φτάσεις στον τελικό σκοπό. Δηλαδή, ο σημερινός άνθρωπος, ενώ έχει βρει τόσα πράγματα, δεν μπορεί να βρει τα βασικά. Δηλαδή την αγάπη. Γιατί είμαστε σε μια εποχή που τα side quests είναι τα πιο σημαντικά. Και το κύριος quest, δηλαδή η κύρια αποστολή του ανθρώπου, έχει ξεχαστεί. Δηλαδή, μας είναι πάρα πολύ σημαντικό το παιδί μας να έχει τεχνολογικά ό,τι χρειάζεται. Τις καλύτερες πάνες. Αλλάζουμε τα παιδιά μας πάνω σε ρομποτικά τραπεζάκια. Τα καρεκλάκια. Ξέρω εγώ, είναι διαστημικά. Άμα χτυπήσει τα μάξι δεν πάθουν τίποτα. Είναι πολύ ωραία όλα αυτά. Αλλά υπάρχει κάτι το οποίο δεν εξελίσσεται εύκολα. Και είναι αυτό που κουβαλάμε εδώ μέσα. Ο εγκέφαλός μας. 10.000 χρόνια είναι ο ίδιος. Και δεν μας αρέσει αυτό. Ξέρετε τι θα πει? Ότι όλοι είμαστε οι ίδιοι κατασκευαστικά. Ένα παιδί που έχει ένα υψηλό IQ με ένα παιδί που έχει χαμηλό IQ. Μπορεί η ζωή του να είναι εντελώς διαφορετική. Σε σύγκριση με το σύμπαν και το τι έχουμε να ζήσουμε, ωστόσο, αυτά δεν έχουν τεράστια διαφορά. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι πολύ έξυπνος, αλλά είναι φτωχός σε σχέσεις, μπορεί να βιώσει και τελικά να πράξει στη ζωή του πολύ πιο δύσκολα και χειρότερα πράγματα από ένα παιδάκι που δεν ήταν πρικισμένο με πολύ μεγάλη βιομηχανική ευστροφία να παίρνει τα μαθηματικά γρήγορα. Σε αυτήν την εποχή, λοιπόν, που το πολύτιμο αγαθό λέγεται αγάπη και πεινάμε όλοι το ίδιο γι' αυτό, έχουμε να σκεφτούμε όλοι μας, αν καθισμένοι τώρα εδώ που θα συζητήσουμε ή που θα ακούσουμε τους συναδέλφους σε λίγη ώρα, αντέχουμε μία σκέψη. Δεν υπάρχει περίπτωση να γεννηθεί σχέση με έναν άνθρωπο αν δεν χάσω κάτι από τον εαυτό μου. Δεν μπορώ να είμαι σε σχέση και να είμαι και με τον εαυτό μου το ίδιο. Δεν μπορεί εγώ σήμερα να είμαι εδώ μαζί σας και ταυτόχρονα να είμαι μόνος μου κάπου αλλού. Για να είμαι μαζί σας πρέπει να χάσω το κάπου αλλού μόνος μου. Πρέπει να βγω από τη σπηλιά μου. Πρέπει να βγω από τον τρόπο μου. Και αυτό δεν είναι πολύ εύκολο για δύο λόγους. Το ένα είναι γιατί θυμάστε που είπαμε ότι προσπαθούμε να αγαπηθούμε σε όλη μας τη ζωή. Καθώς λοιπόν εγώ έχω ξεκινήσει τη ζωή, η εμπειρία των περισσότερων εδώ μέσα είναι ότι αυτό δεν έρχεται. Ή καθόλου ή εύκολα. Και έχω αρχίσει να κάνω μια σειρά από συμβιβασμούς στη ζωή μου. Δηλαδή, άρχισα να κάνω τα side quests, άρχισα να κάνω τις παράπλευρες περιπέτειες, αντί να κάνω την κεντρική. Δηλαδή, να αντέξω να ομολογήσω, είναι πολύ δύσκολο πράγμα να βρω έναν άνθρωπο να με αγαπήσει και να τον αγαπήσω. Ο πρώτος λόγος, λοιπόν, που δυσκολευόμαστε να αγαπήσουμε με τη σειρά μας τα παιδιά μας, είναι γιατί πού να το βρω εγώ να το δώσω. Αν εγώ έχω φτάσει διψασμένος σε αυτή την ηλικία, αν εγώ διψασμένος έφτασα να κάνω τα παιδιά, τότε δεν έκανα το παιδί για να το αγαπήσω. Τότε μάλλον έκανα το παιδί ελπίζοντας ότι επιτέλους κι εγώ από κάποιον θα αγαπηθώ. Το ίδιο μου το παιδί. Και σκεφτείτε,
Αυτό το παιδί, ρε παιδί μου, λες και ο Θεός με δοκιμάζει, να θέλει να μου βάλει τρικλοποδιές στο δικό μου πρόγραμμα. Δηλαδή δεν φτάνει που με ζορίζει ο σύζυγος ή ο πρώην μου, έρχεται και αυτό και θέλει καταρχήν να μεγαλώσει. Πάνω που έχεις μάθει να αλλάζεις την μπάνα, πρέπει να τη βγάλει. Πάνω που έμαθες να τρώει ένα φαγητό αλεσμένο, θέλει απλώς το χέρι να φάει από το ολόκληρο, από το δικό σου πιάτο. Πάνω που κατάφερες να βάλεις μια σειρά στο πρόγραμμά σου, θέλει να πάει στο πάρκο. Πάνω που άρχισε να πηγαίνει στο πάρκο, θέλει να φέρει τους φίλους στο σπίτι. Πάνω που άρχισε να πηγαίνει στο σχολείο, πρέπει να αγοράσεις πράγματα, πρέπει να φέρεις βιβλία, πρέπει να αρχίσεις να το κυνηγάς, να το σπουδάσεις, να το μορφώσεις. Και επειδή έχει και μια δυσκολία κινητική, πρέπει σε όλα αυτά να προσθέσεις και 16 ώρες την εβδομάδα, δεύτερης και τρίτης βοήθειες, για να τα βγάλει πέρα. Ανθρωπίνως, δεν είμαστε προγραμματισμένοι να το κάνουμε εύκολα αυτό. Άρα ο δεύτερος λόγος που θυμώνουμε τα παιδιά μας είναι γιατί δεν είναι φτιαγμένα να βολεύουνε. Παρότι αυτό είναι το μυστικό της ζωής, ότι το μεγαλύτερο δώρο των παιδιών μας είναι το ξεβόλεμα που μας κάνουν. Γιατί έτσι μας ξυπνάνε από αυτή τη φαντασίωση ότι θα έχω κι εγώ έναν άνθρωπο που θα με αγαπήσει όπως εγώ θα ήθελα. Γιατί θα του δώσω ό,τι καλύτερο έχω. Με τον τρόπο που εγώ θέλω. Οπότε είναι πολύ δύσκολο να πρέπει να του δώσω αυτά που έχει ανάγκη με τον τρόπο που αυτός θέλει.